Καλώς σας μεσημέρι. Έχουμε ένα δημοσίευμα σήμερα στα νέα που δείχνει ότι σύμφωνα με όσα κατέθεσε ο Άννης Αγγελής, ο αντιεισαγγελέας, εμπλέκεται στην υπόθεση και ο Αλέξης Τσίπρας. Συγκεκριμένα, ο αντιεισαγγελέας αναφέρει στην κατάθεσή του πως σε διάλογο που είχε με τον τότε Υπουργό Δικαιοσύνης Μιχάλη Καλογύρου, του είχε πει ότι η απόφαση πρέπει να ληφθεί από άλλον, τον οποίο και θα ενημερώσω. Προφανώς δηλαδή περίμενε εντολή, άνωθεν εντολή, χωρίς ωστόσο να κατονομάζει τον πρώην Πρωθυπουργό. Μάλιστα, το περιστατικό που περιγράφεται πάει και ένα βήμα παραπέρα, καθώς εμφανίζει τον τότε Υπουργό Δικαιοσύνης όχι μόνο να είναι πλήρως ενημερωμένος, αλλά να στρέφεται και κατά της κυρίας του Λουπάκη, αλλά και κατά του Δημήτρη Παπαγγελόπουλου. Ο τέος αναπληρωτής Υπουργός Δικαιοσύνης, ο Παπαγγελόπουλος, κάνει λόγο για αμυθεύματα και λέει ότι η ανυπαρξία οποιοδήποτε στοιχείου στη δικογραφία σε βάρος του και σε βάρος του Αλέξη Τσίπρα μετατρέπουν την αθλειότητα σε γελιότητα. Να σας πω ότι έχει ξεσπάσει έτσι, έχουν υπάρξει αλυσιδωτές αντιδράσεις τόσο στη Νέα Δημοκρατία όσο και στον ΣΥΡΙΖΑ μετά και τις τελευταίες εξελίξεις. Για παράδειγμα, ο κ. Κατρούγκαλος δήλωσε σήμερα πως πρόκειται για υποχώρηση του κ. Μητσοτάκη που επέλεξε αυτή την τακτική, να διαχωρίσει δηλαδή τον Αλέξη Τσίπρα από τον Δημήτρη Παπαγγελόπουλο. Από την άλλη πλευρά, ο Αγγένης Βελιζέλος επιμένει ότι θα πρέπει να προηγηθεί εξεταστική της Προανακριτικής Επιτροπής. Νίκο, επίσης, μιας και πάμε στις δηλώσεις, νομίζω πιο μεγάλο ενδιαφέρον από όλους έχει η δήλωση του κυρίου Βίτσα. Ναι. Ο οποίος πήρε σαφέστατες αποστάσεις από τον κύριο Παπαγγελόπουλο. Δεν είναι ο πρώτος βέβαια. Απλώς είναι ο πρώτος που το κάνει τόσο. Μπράβο, ειδικά από τον κύριο Παπαγγελόπουλο και για το μέγεθος του σκανδάλου. Και έχει μια σημασία γιατί είναι από τα σημαντικά. Ήταν τόσο ξεκάθαρη η φράση του, αλλά υπάρχουν και άλλα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ που το κάνουν. Και ο κύριος Παπαδόπουλος, για παράδειγμα, είπε ότι θα πρέπει να διερευνηθεί σε κάθε περίπτωση εάν υπήρξε μπλοκή της βαρύτητας, Παπαγγελόπουλου σε όλο αυτό. Αλλά ο κύριος Βίτσας το είπε ξεκάθαρα, ναι, και είναι και ένας στέλεχος. Δεν θα μιλούσα, είπε για μεγάλο σκάνδαλο. Οπότε, είπε, δεν θα μιλούσα για το μεγαλύτερο σκάνδαλο που συστάσσεω στο ελληνικό κράτος. Ναι. Ακριβώς. Πήρε αποστάσεις από την γνωστή δήλωση τότε του. Πάντως, και το σημερινό δημοσίευμα των νέων, Νίκο, επαναφέρει, όχι ότι είχε φύγει ποτέ από το προσκήνιο, αλλά ακόμα πιο δυναμικά την κουβέντα σχετικά με το κατά πόσο η πλευρά της Νέας Δημοκρατίας θα έπρεπε να μην μπει στη διαδικασία εκ προημίου να εξαιρέσει, όπως λένε κάποιοι, τον κύριο Τσίπρα από το κάδρο της διερεύνησης. Τώρα μένει να δούμε τι θα γίνει. Φυσικά και θα συγκροτηθεί η προανακριτική. Από τη Νέα Δημοκρατία σήμερα υπάρχουν διάφορα στελέχη που το αναφέρω ρητά ότι θα γίνει αποδεκτή η πρόταση. Από εκεί και πέρα, είτε θα βγάλει πόρεσμα αυτή η επιτροπή, είτε θα επιστρέψει την υπόθεση στη δικαιοσύνη. Αν από την άλλη, βεβαίως, φωνές υπάρχουν και εκείνοι που λένε ότι εφόσον προκύψει το οτιδήποτε για τον οποιονδήποτε, θα επανεξεταστεί εκ νέου η υπόθεση. Όπως και το αντίστροφο, ότι μπορεί και σε αυτή να, τη κλείσει φάση, και να κλείσει ο φάκελος χωρίς να υπάρξει περαιτέρω διερεύνηση. Και ή να επιστραφεί στη δικαιοσύνη, όπως λένε κάποιοι άλλοι, με φόντο βεβαίως και την καθαρά πολιτική παρέμβαση του Μεγάρου Μαξίμου, όπως εκφράστηκε πριν από μερικές μέρες, περί πρωθυπουργών οι οποίοι κρίνονται από την ιστορία και από τον λαό. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε.